μουγικό. Θέλω να σε πάω εγώ, σπιρουλίνα και κανέλα. Γαϊδουρίτσα, έλα, έλα, μπισκοτάκι μου γλυκό. Θέλω να σε πάω εγώ, σπιρουλίνα και κανέλα. Γαϊδουρίτσα, έλα, έλα. Για ακόμα μια φορά το Επιμελητήριο Σερών διοργανώνει το μαθητών επιχειρήν, όπως κάθε χρόνο. Είμαστε εδώ να υποδεχτούμε τους νέους φίλους μας στα σχολεία, δημοτικά, γυμνάσια, λύκεια, με τις ιδέες τους, καινοτόμες ιδέες. Είναι κάτι το οποίο προσπαθούμε να δείξουμε στα παιδιά το τι είναι επιχειρηματικότητα, να τους βάλουμε στη σκέψη το πώς θα επιχειρήσουν. Σίγουρα κάποια από αυτά τα παιδιά θα ασχοληθούν στο μέλλον με το επιχειρήν. Οπότε είναι μια πρώτη τάξη ευκαιρίας και να μας δείξουν τη δημιουργικότητά τους, αλλά και να μπουν στο πνεύμα του επιχειρήν. Πόσα παιδιά σχολεία συμμετέχουν, ξέρουμε? Φέτος είναι 18 τα σχολεία από όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης και τα ειδικά σχολεία. Είναι χαρά μας που έρχονται από όλο το νομό τα σχολεία. Βλέπουμε ότι περιμένουν τα παιδιά αυτή τη μέρα που έχει καθιερωθεί, έρχονται με χαρά να μας δείξουν τις δημιουργίες τους, χαίρονται και χαιρόμαστε κι εμείς με την χαρά τους και που είμαστε εδώ για να τα βοηθήσουμε, να τα στηρίξουμε για ένα βήμα παραπάνω. Είναι ακόμα μια μέρα γιορτής για την εκπαίδευση και που στη συνεργασία με το Επιμελητήριο Σερών καταφέρουμε να δείξουμε μέρος της δουλειάς που γίνεται στα σχολιά μας. Εγώ οφείλω να ευχαριστήσω τον πρόεδρο τον κύριο Μαλιαρά και όλο βέβαια το Διοικητικό Συμβούλιο του Επιμελητηρίου που μας δίνει αυτή την ευκαιρία, γιατί η ευκαιρία πρόκειται να και εμπλέκει τα παιδιά με επιχειρηματικούς όρους, τους δίνει δηλαδή μια ιδέα της ζωής που είναι μπροστά τους. Και αυτό είναι το σημαντικότερο από όλα. Έχουν αλλάξει οι εποχές. Λοιπόν, καταρχήν να συγχαρώ την πρωτοβουλία του Επιμελητηρίου Σερών, το οποίο έδωσε το έναυσμα στις σχολικές μονάδες και στους μαθητές μας να μπουν σε αυτή τη διαδικασία του επιχειρήν. Οι εποχές έχουν αλλάξει, η γνώση δεν είναι πλέον παροχημένη, τα παιδιά μαθαίνουν μέσα από βιωματικό τρόπο και προετοιμάζονται φυσικά για το αύριο. Είμαστε σαφώς ικανοποιημένοι, η συμμετοχή είναι αρκετά μεγάλη των σχολείων. Ελπίζουμε ότι κάθε χρόνο ο θεσμός θα ενδυναμώνεται και θα έχει και περισσότερες συμμετοχές. Έχουμε φτιάξει ένα βραχιολάκι ελαστικό για τον καρπό για παιδιά που έχουν αναπηρίες. Ήπιες αναπηρίες, ακόμα όμως και για ανθρώπους που χρειάζονται προσωρινή στήριξη. Υποστηρίζουμε την ασφάλεια στην εκπαίδευση, την προσβασιμότητα και τη συμπερίληψη για όλα τα παιδιά μέσα στο εκπαιδευτικό μας σύστημα. Η ομάδα έχει βραβευτεί σε αρκετούς διαγωνισμούς διεθνείς και πανελλαδικούς μέχρι τώρα και ήρθαμε σήμερα εδώ να παρουσιάσουμε και εδώ στις αίρες την εργασία μας σε αυτό επιχειρήν.